Σήμερα ξεκινάμε κάπως έτσι. Θέλω το πανοραμικό από εδώ πάνω, γιατί το δικό μου έχει σπάσει. Κάποιος ακούμπησε την ώρα που έφευγε από τη ράμπα στο Βασιλόπουλο και μου το σπάσε. Οπότε να βγάλω αυτό, να το βάλω στο δικό μου. Φύγε ρε μαλάκα από εδώ ρε μπρο. Χαιρετώ όλη την παρέα. Αγαπητοί φίλοι, έχετε ακούσει πολλές φορές που λένε για ανταγωνισμό. Ανταγωνισμός τι είναι? Πρέπει λίγο να μας το δώσουμε να καταλάβουμε, γιατί ο ανταγωνισμός ξεκινάει από φορολογία μέχρι τιμή προϊόντος, ποιότητα, δεν το συζητάμε καν, γιατί δυστυχώς τα τελευταία χρόνια βλέπουμε την ποιότητα να πέφτει όλο ένα και πιο χαμηλά. Αλλά ας έρθουμε στο δικό μας κομμάτι, κάτι που δεν το ακούω να συζητιέται ποτέ, κυρίως από μεταφορείς όπως εμάς. Ας υποθέσουμε φίλοι μου ότι έχουμε το ίδιο αυτοκίνητο, την ίδια απόσταση, το ίδιο φορτίο. Ποιος θα πληρώσει παραπάνω? Και φυσικά δεν φταίει η κάθε εταιρεία πρατηρίου, έτσι. Αυτό είναι άλλο κομμάτι, το πόσο κέρδος βγάζει κάθε εταιρεία καυσίμων. Αλλά τι συμβαίνει με τη φορολογία? Αυτό θα το δούμε σήμερα λίγο με νούμερα, για να αντιληφθούμε τι γίνεται. Γιατί κάποιες ευρωπαϊκές χώρες πέραν την πληρωμή έχουν κέρδος κατευθείαν από τα καύσιμα. Π.χ. Γερμανία, Βουλγαρία, που όλοι την κράζουν, αλλά σε αυτό το κομμάτι είναι πρωτοπόρα στην Ευρώπη. Ας το πάρουμε απλά. Μιλάμε για την ίδια διεθνή εταιρεία, δεν ονοματίζω, το ίδιο καύσιμο, diesel, η ίδια ποιότητα, γιατί μιλάμε για την ίδια εταιρεία, οπότε σε κάθε κράτος η πολυεθνική αυτή δεν μπορεί να αλλάξει την ποιότητά της για πολλούς και ευνόητους λόγους, δεν ρισκάρει το όνομά της. Και να ξέρετε, η τιμή καυσίμου στην κάθε εταιρεία λίγο πολύ είναι η ίδια σε όλη την Ευρώπη. Μιλάμε για διαφορά 1-2 cents, και πολύ λέω, για 1 cent παίζει πάνω κάτω από χώρα σε χώρα. Αυτό που αλλάζει όμως είναι η φορολογία. Λοιπόν φίλοι μου, πάμε να βάλουμε λίγο τους φόρους σε όλες τις χώρες, να δούμε τι βγάζουμε, τι νούμερα θα βγάλουμε. Ας υποθέσουμε ότι η τιμή λίτρου είναι 60 με 65 λεπτά. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε Γερμανία, είτε Βουλγαρία. Τώρα παίρνω παράδειγμα αυτές τις δύο χώρες, για να συγκρίνουμε με την Ελλάδα. Για να το πω και λίγο απλά, να ξέρετε, δεν πληρώνουμε ακριβά το πετρέλαιο, πληρώνουμε ακριβά το κράτος, γιατί είναι φόρος στο φόρο. Πάμε όμως να δούμε τα νούμερα. Λοιπόν φίλοι μου, παράδειγμα, έχουμε μία τιμή 65 λεπτά το λίτρο, συν 41 λεπτά φόρο ειδικής κατανάλωσης. Στο σύνολο βγαίνουμε 1,6 ευρώ. Πάμε να βάλουμε συν 24
ΦΠΑ, συν 25 λεπτά δηλαδή. Οπότε με όλα αυτά που βάλαμε έχουμε μια τελική τιμή στο πάνω κάτω 1,30 με 1,35. Οπότε που καταλήγουμε? Ότι το μισό της τιμής είναι φόροι. Πάμε όμως να δούμε λίγο την άλλη πραγματικότητα στη Γερμανία. Το ίδιο καύσιμο της ίδιας εταιρείας πόσο βγαίνει? Τιμή λίτρου 65 λεπτά. Ειδικός φόρος κατανάλωσης είναι στα 47 λεπτά. Εδώ έχουμε και μία διαφοροποίηση στο ΦΠΑ. Στη Γερμανία ο ΦΠΑ είναι στο 19%, αντί της Ελλάδας 24%. Η τιμή 1,20 με 1,25. Σας είπα είναι πάνω κάτω οι τιμές τώρα με μικρές διαφοροποίησεις. Εδώ βλέπουμε έχουμε 10 λεπτά διαφορά με τη Γερμανία. Μια άλλη διαφορά που βρήκα σε σχέση Γερμανίας-Ελλάδας είναι ότι ναι, η διαφορά του ΦΠΑ είναι μικρή, αλλά υπάρχουν διάφορες επιστροφές για τους μεταφορείς, κάτι που στην Ελλάδα δεν ισχύει και ίσα ίσα υπάρχουν επιβαρύνσεις εδώ. Αυτό όμως που πονάει πάρα πολύ τους Έλληνες μεταφορείς είναι η Βουλγαρία. Γιατί? Πάμε να το δούμε λίγο παρέα. Έχουμε πει η τιμή είναι 65 λεπτά το λίτρο. Ειδικός φόρος κατανάλωσης στην Βουλγαρία είναι 33 λεπτά. Έχουμε ένα ΦΠΑ της τάξεως του 20%. Είναι υψηλότερος από την Γερμανία, αλλά χαμηλότερος από την Ελλάδα. Τελική τιμή 1,5. Και τι βλέπουμε εδώ? Το ίδιο καύσιμο 30 λεπτά χαμηλότερα στη Βουλγαρία. Γιατί όμως εμείς έχουμε τόσο υψηλό φόρο? Ας πούμε ότι ένα φορτηγό καίει 30 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Έχουμε μία απόσταση 1000 χιλιόμετρων. Σύνολο μας κάνει 300 λίτρα αυτή η απόσταση. Οπότε στην Ελλάδα έχουμε 300 λίτρα με 1,35 ίσον 405 ευρώ. Στην Γερμανία έχουμε, είπαμε, 300 λίτρα με 1,22 κάπου εκεί, βγαίνουμε γύρω στα 360 κάτι. Όμως αυτό που βλέπουμε μεγάλη διαφορά είναι στη Βουλγαρία. 300 λίτρα με 1,5 είμαστε στα 315 ευρώ. Οπότε εδώ βλέπουμε μια διαφοροποίηση. Με το που βάλει ο Έλληνας το κλειδί είναι μείον 90 ευρώ σε σχέση με το Βούλγαρο. Η διαφορά δεν είναι μικρή. Οπότε εδώ, φίλοι μου, βλέπουμε τη μεγάλη αδικία, γιατί τον ίδιο δρόμο, την ίδια απόσταση, το ίδιο φορτίο, με το ίδιο αυτοκίνητο, ο Έλληνας είναι 90 ευρώ χαμένος. Ο Βούλγαρος έχει κερδίσει ήδη 90 ευρώ με το που βάλει το κλειδί πάνω στην ίζα. Τι μπορεί να αλλάξει σε αυτό? Μια καλύτερη φορολογία, θεωρώ εγώ. Πιο ευνοϊκή για τους Έλληνες μεταφορείς, οπότε να μπορούν να επιβιώσουν και αυτοί και να μην βλέπουμε όλα αυτά που βλέπουμε, 15 ώρα, γκρίνια, ταλαιπωρία. Βλέπετε ότι οι οδηγοί φεύγουν για 5 ευρώ διαφορά στο τέλος του μήνα. Για 5 ευρώ φεύγουν όμως. Οπότε αυτό δημιουργεί ένα μεγάλο πρόβλημα. Και όπως είχα πει σε ένα παλιότερο βίντεο, θα το βάλω κάπου εδώ να το δείτε, υπάρχει έλλειψη οδηγών. Οι οδηγοί έχουν γεράσει. Μιλάμε τώρα για ηλικίες 45-55 ευρωπαϊκά οι οδηγοί. Οπότε πρέπει να μπει και νέο αίμα. Πώς θα μπει νέο αίμα όταν ο μεταφορέας με το που βάλει το κλειδί ο οδηγός του πάνω έχει 90 ευρώ παραπάνω έξοδα από ότι ο Βούλγαρος? Και όπως καταλαβαίνετε, κάπου εδώ
ο ανταγωνισμός έχει χαθεί ήδη. Ίσα ίσα ο Έλληνας μεταφορέας έχει περισσότερα έξοδα από ότι ο Βουλγαρός και συν αυτού έρχονται τα ξένα αυτοκίνητα που έχουν βάλει ήδη πιο φτηνά το πετρέλαιο στο εξωτερικό και μπαίνουν στην Ελλάδα και παίρνουν και τις δουλειές του Έλληνα. Οπότε εκεί μιλάμε, ο ανταγωνισμός όχι χάθηκε, δεν υπάρχει καν, δεν μας βλέπουν καν. Επειδή φίλοι μου είστε αρκετοί που δουλεύετε εξωτερικό, που με βλέπετε, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό και για τα like και σχόλια που μου έχετε κάνει, θέλω να μου πείτε κι εσείς τις διαφορές που έχετε δει, γιατί σίγουρα τις έχετε δει και στα πετρέλαια και στις τιμές σε σχέση Ελλάδα και ευρωπαϊκές χώρες, Γερμανία, Γαλλία και λοιπά, Βουλγαρία και τέτοια. Θέλω να μου πείτε κι εσείς από κάτω στα σχόλια πώς σας φαίνεται αυτό. Και ξαναλέω, τα νούμερα είναι ενδεικτικά, μην τα παίρνετε της μετρητής, είναι στο περίπου τώρα. Γιατί πάνω κάτω υπάρχουν διαφοροποιήσεις, τώρα δεν μπορούσα να βρω και την παραμικρή λεπτομέρεια. Αλλά θέλω πάρα πολύ να μου πείτε τη γνώμη σας, πώς σας φάνηκε αυτό το βίντεο. Και αν θέλετε να ψάξω παραπάνω και αν γουστάρετε τέτοια βίντεο, θέλω να μου πείτε από κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας. Τι βίντεο θέλετε να κάνω, τι θα θέλατε να δείτε εσείς. Λοιπόν, μάγκες και μαγκίτσες, αυτό ήταν το βίντεο. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Επειδή ο μήνας για μένα μπήκε λίγο δύσκολα, υπήρχαν κάποια θέματα υγείας κλπ. Έχω κάνει βίντεο, πρέπει να κάτσω να τα μοντάρω, οπότε θα μας πάρει λίγο χρόνο αυτό. Από το Φεβρουάριο πιστεύω θα έχω πιο εντατικά βίντεο. Αυτά. Λοιπόν, έχω κάποια νέα, αυτά θα τα δούμε στην πορεία. Καλή συνέχεια σε όλους και τα λέμε στο επόμενο.